Η λέξη πανηγύρι δεν σημαίνει απλώς ένα φεστιβάλ. Σημαίνει μουσική, σημαίνει χορό, σημαίνει φαγητό, σημαίνει ανθρώπους που γελάνε, σημαίνει χωριά που γεμίζουν ξανά ζωή. Και σημαίνει επίσης ότι λες στις 10 η ώρα το βράδυ θα κάτσουμε λίγο. Και τελικά γυρίζει σπίτι στις 5 το πρωί. Είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Glossonauts και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο αγαπημένα καλοκαιρινά έθιμα της Ελλάδας. Τα ελληνικά πανηγύρια. Bonus tips στο τέλος του βίντεο. Glossonauts, it's not just a lesson, it's your journey. Ήρθες ποτέ στην Ελλάδα τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο? Τότε σίγουρα άκουσες κάποιον να λέει «Σήμερα έχει πανηγύρι στο χωριό». Μην κάνεις το λάθος να νομίσεις ότι πρόκειται απλώς για μια γιορτή. Είναι μία από τις πιο αυθεντικές εμπειρίες που μπορείς να ζήσεις. Πάμε λοιπόν. Τι είναι το πανηγύρι? Η λέξη πανηγύρι προέρχεται από την αρχαία ελληνική λέξη πανήγυρης. Αρχικά σήμαινε μια μεγάλη συγκέντρωση ανθρώπων. Σήμερα τα περισσότερα πανηγύρια γίνονται για να τιμήσουν έναν Άγιο. Σχεδόν κάθε χωριό στην Ελλάδα έχει τον δικό του προστάτη Άγιο και μια συγκεκριμένη μέρα μέσα στο χρόνο γιορτάζει. Το πρωί γίνεται η λειτουργία στην εκκλησία και το βράδυ ξεκινάει το γλέντι. Και όταν λέμε γλέντι στην Ελλάδα, το εννοούμε. Αν βρεθείς σε ένα χωριό λίγες ώρες πριν ξεκινήσει ένα πανηγύρι, θα δεις κάτι πολύ ενδιαφέρον. Η πλατεία γεμίζει τραπέζια, στείνονται εκατοντάδες καρέκλες, ανάβουν οι ψισταριές, οι μουσικοί κάνουν δοκιμές, κάποιος φωνάζει «Δοκιμή, 1-2, ακούγομαι». «Δοκιμή, 1-2, ακούγομαι». «Δοκιμή, 1-2, ακούγομαι». Και φυσικά πάντα υπάρχει ένας άνθρωπος που δίνει οδηγίες σε όλους. Συνήθως χωρίς κανείς να το ζητήσει. Οι περισσότεροι άνθρωποι που οργανώνουν το πανηγύρι είναι εθελοντές. Δουλεύουν πολλές ώρες για να περάσουν όλοι καλά. Και ξέρεις κάτι, ένας Έλληνας μπορεί να καθυστερήσει μισή ώρα στο ραντεβού για ένα καφέ. Αλλά όταν είναι να φάει σουβλάκια, είναι εκεί από νωρίς. Η μυρωδιά σε οδηγεί. Δεν χρειάζεσαι χάρτη, δεν χρειάζεσαι Google Maps. Αρκεί να ακολουθήσεις τη μυρωδιά. Σουβλάκια, λουκάνικα, πατάτες, ψωμί που μόλις βγήκε από τη σχάρα. Δίπλα κάποιος γεμίζει ποτήρια με κρασί. Λίγο πιο πέρα κάποιος άλλος προσφέρει τσίπουρο. Και όλοι σου λένε την ίδια φράση. «Έλα, κάτσε μαζί μας». Το ωραίο με τα ελληνικά πανηγύρια είναι ότι δεν χρειάζεται να γνωρίζεις κανέναν. Μέσα σε 5 λεπτά κάποιος θα σου πιάσει κουβέντα. Μέσα σε 10 λεπτά θα σου γεμίσει το πιάτο. Και μέσα σε 20 λεπτά θα νομίζεις ότι βρίσκεσαι σε οικογενειακό τραπέζι. Αυτή είναι η ελληνική φιλοξενία. Και ναι, δύσκολα θα φύγεις πεινασμένος. Αν απολαμβάνεις τέτοιου είδους βίντεο και θέλεις να μπορείς κάποια μέρα να συζητήσεις με τους ανθρώπους που θα γνωρίσεις σε ένα ελληνικό πανηγύρι, τότε έχουμε κάτι για σένα. Στους Glossonauts βοηθάμε ανθρώπους από όλο τον κόσμο να μάθουν ελληνικά μέσα από πραγματικές καταστάσεις, πολιτισμό και καθημερινές ιστορίες σαν και αυτή. Μπορείς να κλείσεις ένα εντελώς δωρεάν δοκιμαστικό μάθημα μέσα από την ιστοσελίδα μας στο www.glossons.com και να γνωρίσεις τη μέθοδό μας χωρίς καμία υποχρέωση. Θα χαρούμε πολύ να σε γνωρίσουμε. Και τώρα επιστρέφουμε
στο πανηγύρι. Η μουσική ξεκινά. Ξαφνικά ακούγεται το πρώτο κλαρίνο. Μετά το βιολί, το λαούτο, η λύρα, κρητική, ποντιακή, πολίτικη, εξαρτάται σε τι πανηγύρι είσαι. Κάθε περιοχή της Ελλάδας έχει τη δική της μουσική παράδοση και αυτό κάνει κάθε πανηγύρι διαφορετικό. Αλλά υπάρχει κάτι κοινό σε όλα. Μόλις αρχίσει η μουσική, κανείς δεν μένει ακίνητος για πολύ. Και μετά, ο χορός. Στην αρχή σηκώνονται οι μεγαλύτεροι, μετά οι νεότεροι, μετά τα παιδιά και κάποια στιγμή έρχεται η σειρά σου. Μην ανησυχείς, δεν έχει σημασία αν ξέρεις τα βήματα. Συνήθως κάποιος θα σου πιάσει το χέρι και θα σου πει «Έλα, εύκολο είναι». «Έλα, εύκολο είναι». «Έλα, εύκολο είναι». Δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά όλοι χαμογελάνε. Και αυτό είναι κάτι σημαντικό. Αν είσαι τυχερός, μπορεί να μάθεις τα πρώτα βήματα του καλαματιανού. Αν δεν είσαι τόσο τυχερός, μπορεί να ξεκινήσεις με τσάμικο. Καλή τύχη. Το χωριό ξαναζωντανεύει. Αυτό είναι ίσως το πιο όμορφο κομμάτι του πανηγυριού. Πολλά ελληνικά χωριά έχουν σήμερα λίγους μόνιμους κάτοικους. Το χειμώνα μπορεί να μένουν εκεί μόλις 50 άνθρωποι. Όμως τον Αύγουστο επιστρέφουν όλοι. Παιδιά, εγγόνια, φίλοι, ξαδέρφια. Άνθρωποι που ζουν στην Αθήνα, άλλοι που ζουν στη Γερμανία, στην Αυστραλία, στην Αμερική. Το χωριό γεμίζει ξανά φωνές. Ανοίγουν σπίτια που είναι κλειστά όλο το χρόνο. Οι αυλές γεμίζουν με κόσμο. Τα παιδιά παίζουν μέχρι αργά το βράδυ και για μια νύχτα όλοι νιώθουν σαν να μην έφυγαν ποτέ. Και όταν λες ότι φεύγεις, υπάρχει ένας άγραφος κανόνας στα πανηγύρια. Όταν κάποιος λέει «Λοιπόν, σιγά σιγά να φεύγουμε». «Λοιπόν, σιγά σιγά να φεύγουμε». «Λοιπόν, σιγά σιγά να φεύγουμε». Κανείς δεν φεύγει. Μετά ακούγεται η φράση «Ένα τελευταίο τραγούδι». Ένα τελευταίο τραγούδι. Ένα τελευταίο τραγούδι. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το τελευταίο τραγούδι γίνεται 5 και μετά 10 και μετά 15 και κάπως έτσι καταλαβαίνεις γιατί οι Έλληνες περιμένουν κάθε χρόνο το πανηγύρι με τόση ανυπομονησία. Γιατί το πανηγύρι δεν είναι μόνο μουσική, δεν είναι μόνο φαγητό, δεν είναι μόνο χορό. Είναι άνθρωποι, αναμνήσεις, παλιές φιλίες και η αίσθηση ότι έστω και για μια βραδιά όλο το χωριό γίνεται μία παρέα. Πάμε να πούμε το λεξιλόγιο του βίντεο μαζί. Το πανηγύρι. Η πλατεία. Η πλατεία. Το χωριό. Το χωριό. Ο Άγιος. Ο Άγιος. Η εκκλησία. Η εκκλησία. Η ορχήστρα. Η ορχήστρα. Το κλαρίνο. Το κλαρίνο. Το βιολί. Το βιολί. Το λαούτο. Το λαούτο. Η λύρα. Η λύρα. Ο χορός. Ο χορός. Ο καλαματιανός. Ο καλαματιανός. Το τσάμικο. Το τσάμικο. Το σουβλάκι. Το σουβλάκι. Το λουκάνικο. Το λουκάνικο. Το κρασί. Το κρασί. Το τσίπουρο. Το τσίπουρο. Το γλέντι. Το γλέντι. Η παρέα. Η παρέα. Ο εθελοντής. Ο εθελοντής.
η φιλοξενία. Η φιλοξενία. Και bonus tips. Πάμε να δούμε μικρές συμβουλές για τους επισκέπτες που είναι πρώτη φορά σε ένα ελληνικό πανηγύρι. Αν βρεθείς ποτέ σε ελληνικό πανηγύρι, μη τραπείς να χορέψεις, δέξου το κέρασμα. Πήγαινε με άνετα παπούτσια και αν κάποια γιαγιά επιμένει να φας κι άλλο, η πιο ασφαλής απάντηση είναι ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και πριν κλείσουμε, έχω μια μικρή πρόταση για όσους θέλουν να πάνε ένα βήμα παραπέρα στην ελληνική γλώσσα. Στη σελίδα μας στο Patreon θα βρεις το πλήρες transcript αυτού του βίντεο, χρήσιμο λεξιλόγιο, επιπλέον ασκήσεις, flashcards για Quizlet και αποκλειστικό εκπαιδευτικό υλικό που θα σε βοηθήσει να βελτιώσεις ακόμη περισσότερο τα ελληνικά σου. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μας και ταυτόχρονα να έχεις πρόσβαση σε όλο αυτό το υλικό, μπορείς να γίνεις μέλος της κοινότητάς μας στο Patreon. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και γράψε στα σχόλια. Έχεις πάει ποτέ σε ελληνικό πανηγύρι και αν όχι, θα ήθελες να ζήσεις αυτή την εμπειρία. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος από τους Glossobots. Να είσαι καλά και καλό καλοκαίρι. Τα λέμε στο επόμενο.